Ποιο είναι το πιο συγκινητικό περιστατικό που έχετε ζήσει μέχρι τώρα? Γενικότερα η δουλειά μας σε καθημερινή βάση μας προσφέρει πάρα πολλές συγκινήσεις. Αυτό που θυμάμαι χαρακτηριστικά τα τελευταία χρόνια, γιατί είμαι ήδη 26 χρόνια στον χώρο της αυτοματολογίας, είναι όταν προδιετίας περίπου ένας νεαρός φοιτητής του Πολυτεχνείου, εργαζόμενος στο εργαστήριο, κάνοντας τη διδακτορική του διατριβή, για κάποιο λόγο τραυματίστηκε μέσω ενός συρμάτινου ξένου σώματος, το οποίο διαπέρασε τον κερατοειδή, το φακό, και είχε εγκλωβιστεί στο πίσω μέρος του ματιού στον αφλιστοειδή. Εκεί συνήθως έχουμε σχεδόν πλήρη τύφλωση, υψηλό κίνδυνο μόλυνσης, δύσκολο και είναι πολύ κακή η πρόγνωση. Για καλή μας τύχη, αφού μπήκαμε και εξερευνήσαμε το μάτι μέσα στο χειρουργείο την ίδια ημέρα, κάνουμε πλήση με αντιβιωτικά κτλ., είδαμε πως το ξένο αυτό σώμα είχε τραυματίσει το αφλιστοειδή 1 χιλιοστό δίπλα από την οχρά κοιλίδα. Και έτσι κατάφερε το παιδί αυτό και έχει εξαιρετική όραση, είναι λειτουργικός, βλέπει 10/10. Μας ευγνωμονεί που τον βοηθήσαμε. Από την άλλη, τον βοήθησε πάρα πολύ και η τύχη μέσα στην ατυχία του, γιατί επαναλαμβάνω, 1 χιλιοστό πιο δίπλα θα ήταν τυφλός.